Η ιστορία πάει μέχρι το μύθο πίσω. Πάρα πολλές χιλιάδες χρόνια, όπου ακούμε ότι όταν έπαιζε ο Ορφέας τη λύρα, μπορούσε και ηρεμούσε μέχρι και τα άγρια θηρία. Βέβαια την πάτησε από έναν πάνθερο, ο οποίος ήταν κουφός και δεν άκουσε και λένε ότι τον σκότωσε. Το ότι η μουσική δεν είναι απλά μία ακρόαση και μία ευχαρίστηση, δεν είναι καινούριο, είναι παλιό, πολύ παλιό. Άλλωστε στα παλιά χρόνια, δεν τα λέω αρχαία γιατί τα αρχαία είναι πολύ πίσω. Έτσι, στα παλιά χρόνια κάναν και τους λεγόμενους μουσικούς αγώνες στα ασκληπία και στα θέατρα, όπου αυτό χαρακτηριζόταν ακριβώς μουσικοί αγώνες. Δηλαδή ποιος έκανε την καλύτερη μουσική, και δεν μιλάμε για τις τραγωδίες ή γενικότερα ή τις κωμωδίες οι οποίες παίζονταν. Ήταν μουσική η οποία είχε και κάποιο θέμα, το οποίο τυχαίνει να είναι πάρα πολύ σημαντικά τα θέματα αυτά τα οποία έχουν εξελιχθεί. Υπήρξαν κατά τη διάρκεια των χρόνων που παιχτήκαν στα αρχαία θέατρα, υπήρξαν κάπου 135.000 έργα, τραγωδίες, κωμωδίες και διάφορα. Από αυτές δεν σώσαν καμιά 150. Καταλαβαίνετε, οι απώλειες είναι τεράστιες. Παρ' όλα αυτά η αξία τους δεν μειώνεται σε τίποτα, γιατί πρόκειται για διαμάντια. Οι παλιοί λοιπόν γνωρίζαν πολύ καλά τις επιπτώσεις της μουσικής στην υγεία, γι' αυτό και χρησιμοποιούσαν στα ασκληπία θεραπευτικά μουσική, έτσι, με διάφορα όργανα τα οποία διέθεταν, είτε ήταν αυλός, είτε ήταν κρουστά, είτε ήταν η λύρα, είτε ήταν κιθάρα και διάφορα τέτοια. Μάλιστα δε στην Επίδαυρο, όπου υπήρχε η Θόλος. Η Θόλος, ξέρετε, είναι ένα οίκημα το οποίο είναι ένα στρογγυλό οίκημα, το οποίο άμα το δεις από κάτω δεν καταλαβαίνεις τίποτα. Σε αυτό, λέει, το οίκημα υπήρχε ένα πάτωμα στο οποίο υπήρχαν σχήματα, και από εκεί και πέρα όταν ερχόταν κάποιος, ανάλογα με το πρόβλημα το οποίο είχε, τον βάζα να κάθεται σε κάποιο σχήμα απάνω, δηλαδή ουσιαστικά θεραπεύαν με γεωμετρία, περίεργα πράγματα, αλλά είναι αληθινά αυτά, γιατί οι μελέτες των τελευταίων 30-40 ετών αποκαλύπτουν αυτό που η φύση θέλει να κρύβει. Ο Αριστοτέλης έλεγε «Φύσης του κρύπτεστε ιδένε φιλήν». Γιατί πάρα πολλές φορές η αποκάλυψη της φύσης θέλει στα χέρια μας τεράστιες δυνάμεις που, αν δεν χρησιμοποιηθούν σωστά, μπορούν να έχουν πολύ κακές επιπτώσεις. Η Θόλος λοιπόν υποτίθεται ότι ήταν ένα κτίριο, όπως σας είπα, αλλά όταν πήγα στην Επίδαυρο ζήτησα από τον φύλακα να ανέβω από πάνω να το δω, και εκεί έπαθα πλάκα. Γιατί? Διότι είδα ότι ήταν 3-4 επάλληλοι κύκλοι, οι οποίοι χωριζόντουσαν από έδαφος. Και εκεί μου ήρθε η ιδέα ότι αυτός είναι ένας γεωπυκνοτής. Άρα βγάζει διαφορετικές συχνότητες σε κάθε κομμάτι. Αν αυτές οι συχνότητες περνάνε από πάνω από το δάπεδο το οποίο χρησιμοποιούσαν και ταυτόχρονα χρησιμοποιούσαν και μουσική, είχαν αποτελέσματα. Η μουσική έχει καθιερωθεί εδώ και χιλιάδες χρόνια, κυρίως σαν ένα πεδίο απόλαυσης, σαν ένα πεδίο ακρόασης, με βέβαια διάφορους στίχους ή μη, έτσι, γιατί μπορεί να είναι από αυτά που γνωρίζουμε αυτό που λέμε ορχιστρική μουσική, θα ακούσετε εδώ κομμάτια τέτοια, ή να έχει, και κυρίως εδώ θα ακούσετε τέτοια, χωρίς στίχους, χωρίς κάτι άλλο, ενώ βέβαια σε κάποιες εκτελέσεις οι οποίες έχουν γίνει έχουν στίχους, έτσι. Αλλά το βασικό
στοιχείο είναι αυτό που εκφέρει η μουσική, δηλαδή ο κραδασμός. Αυτός ο ήχος που είναι η ταλάντωση σε ένα μουσικό όργανο, η οποία μεταδίδεται διαμέσου του χώρου, δηλαδή διαμέσου της ατμόσφαιρας. Πρέπει να υπάρχει κάποιο πράγμα, γιατί άμα είναι κενό δεν μπορεί να μεταδοθεί ο ήχος. Έτσι, άμα είναι νερό μεταδίδεται, έχει άλλη ταχύτητα. Άμα είναι σε στερεό επίσης έχει άλλη ταχύτητα. Όταν φτάνει στο αυτός ο ήχος μετατρέπεται σε ηλεκτρομαγνητικά κύματα. Και από εδώ αρχίζει το πανηγύρι. Μεγάλο πανηγύρι. Πάρα πολύ μεγάλο πανηγύρι. Ήδη εδώ και μια 30 ετία, 40 ετία είχαν αρχίσει να μελετάνε και να βλέπουν ότι κάποια είδη μουσικής έχουν κάποια σχέση με διάφορες καταστάσεις, βοηθάνε διάφορες παθήσεις ή μπορεί κάποια μουσική, εγώ δεν το θεωρώ αυτό, μουσική να δημιουργήσει προβλήματα σε ανθρώπους. Επίσης ένα άλλο γεγονός το οποίο υπάρχει είναι ότι ανάλογα με κάποιες καταστάσεις είναι και διαφορετική η μουσική. Δηλαδή στη σούστα που θα το παίξει η κυρία Παπαδάτου, η Γεωργία, την κριτική σούστα, γιατί παίζεται αυτό? Για να δημιουργήσει μια εγρήγορση και να δημιουργήσει έναν ενθουσιασμό, ας το πούμε, σε αυτόν ο οποίος την ακούει. Ή στον πυρίχιο ή τον τσάμικο, εκείνο το οποίο θέλει να κάνει είναι να φέρει τον άλλον σε συγκέντρωση, ώστε να εκτελέσει ένα έργο το οποίο πρόκειται να συμβεί. Είτε αυτός είναι πόλεμος, είναι κάποιος αγώνας ή οτιδήποτε. Ή πένθυμο εμβατήριο, άλλος ρυθμός, άλλη μουσικότητα, γιατί σε αυτήν την περίπτωση εκείνο το οποίο θέλουμε είναι μια καταστολή και μια συγκέντρωση πάνω στο γεγονός το οποίο συνέβη, δηλαδή στον άνθρωπο τον οποίο χάσαμε. Οι μελέτες αυτές είχαν ένα θετικό αποτέλεσμα, δηλαδή μας λέγανε ότι σε ανθρώπους οι οποίοι έχουν ψυχολογικά προβλήματα ή διάφορα άλλα ζητήματα μάθησης ή οτιδήποτε, είχαν θετικό ρόλο, είχαν τη δυνατότητα να βοηθήσουν αυτόν ο οποίος έκανε την ακρόαση, το άκουγε αυτό το πράγμα, σε πάρα πολλές περιπτώσεις. Αλλά κάτι παραπάνω τουλάχιστον δεν υπήρχε. Εγώ χρησιμοποιώ μια μέθοδο βιοσυντονισμού, δηλαδή εκπομπή συχνοτήτων χαρακτηριστικές για τον άνθρωπο, διότι ο άνθρωπος, όπως και όλα τα πράγματα στη φύση, μπορεί να αναλυθεί σε συχνότητες. Εκπέμπουμε λοιπόν κάποιες πολύ συγκεκριμένες συχνότητες ρωτώντας, υπάρχει αυτό, γίνεται αυτό, τι συμβαίνει στον οργανισμό μέσα. Εάν συμβεί το φαινόμενο του συντονισμού, δηλαδή μια συχνότητα απ' έξω, μια συχνότητα από μέσα, οι οποίες είναι οι ίδιες, έχεις ένα μέγιστο. Αν όχι, δεν έχεις αυτό το μέγιστο και παίρνεις μια απάντηση για το τι γίνεται στον οργανισμό μέσα σε πάρα πολλά επίπεδα. Αυτή η τεχνολογία έχει αναπτυχθεί ή έχει αρχίσει να διαφαίνεται από το 1935, όταν ο Κίρλιαν σημείωσε ότι γύρω από κάθε σώμα υπάρχει μια άβρα, ένα πεδίο το οποίο είναι χαρακτηριστικό, γιατί αυτός έκανε μια ακτινογραφία, έριξε ένα συγκεκριμένο ρεύμα και εκείνο που περίμενε να έχει ένα αποτέλεσμα α, το αποτέλεσμα ήταν διαφορετικό. Μετά το 49 ο Βολ πάλι τα ίδια. Έριχνε συχνότητες, έπαιρνε άλλες απαντήσεις. Οι μελέτες και οι έρευνες οι οποίες έγιναν κατέληξαν το 1979 τρεις Σοβιετικοί να πάρουν βραβείο Νόμπελ για τις χαρακτηριστικές ηλεκτρομαγνητικές συχνότητες για τον άνθρωπο. Δηλαδή το μάτι έχει 10-15 συχνότητες, το αυτί έχει άλλες τόσες. Αυτές οι συχνότητες είναι μαλακές, φτάνουν δηλαδή μέχρι 1000 Hz και λίγο παραπάνω. Μέχρι στιγμής έχουν αναλυθεί περίπου 70-75 χιλιάδες συχνότητες,
οι οποίες είναι σε όλα τα επίπεδα του ανθρώπινου οργανισμού και όχι μόνο, γιατί έχει γίνει και σε σκυλάκια και σε γατάκια και σε διάφορα άλλα ζώα που μπορούν να τα ελέγξουν κατά τον ίδιο τρόπο. Αυτές λοιπόν οι χαρακτηριστικές γνώσεις μπορούν να δώσουν μία εικόνα για το τι γίνεται μέσα στον άνθρωπο και από εκεί και πέρα να βγει μία θεραπευτική διαδικασία, μία θεραπευτική δυνατότητα. Κυρίως εμείς χρησιμοποιούμε φυσικά φάρμακα από αυτό που λέμε φαρμακείο της φύσης, χωρίς να αποκλείεται να χρησιμοποιήσει κανείς και άλλου τύπου λεγόμενα χημικά φάρμακα. Εξαρτάται από τις ανάγκες, εξαρτάται από το κριτήριο το οποίο θα έχεις και την επιλογή την οποία θα κάνεις. Τα φυσικά φάρμακα δεν υστερούν απολύτως σε τίποτα και όχι μόνον, αλλά υπερτερούν και σε πάρα πολλά άλλα πράγματα, αλλά δεν είναι της ώρας αυτό. Της ώρας είναι ότι όταν οι Αμερικάνοι, γιατί είναι η συσκευή αμερικάνικη, μου στείλανε μια βιβλιοθήκη με τίτλο Solfeggio. Λέω Solfeggio, τι είναι αυτό ρε παιδιά? Όπου αυτό είχε συχνότητες. Και σχόλιο κάτω από κάθε συχνότητα, παραδείγματος χάρη, μία συχνότητα είναι 174. Δίνει, λέει, στο σώμα αίσθηση σιγουριάς, ασφάλειας και αγάπης, ενθαρρύνει τα κύτταρα να κάνουν τα καλύτερα. Σύμφωνα με κάποιες πηγές, τείνει να μειώνει τον πόνο ενεργητικά. Κουφά πράγματα, νομίζω. Αυτή ναι. Αυτή λοιπόν η συχνότητα που ακούτε, 174, λέω συγγνώμη, αλλά συχνότητα είναι. Έχει σχέση με μουσική? Μπορούμε αυτές τις συχνότητες που αυτοί στην αρχή στείλαν καμιά δεκαριά και τελικά είναι κάπου 19-20 βασικές συχνότητες, όπως κάτω από την κάθε συχνότητα είχε και ένα σχόλιο τι κάνει η συχνότητα αυτή. Με άλλα λόγια, αν την μετατρέπαμε αυτήν σε μουσική, θα ξέραμε ότι η μουσική δεν είναι απλώς μια τέρψη να το ακούσεις και να ευχαριστηθείς πάρα πολύ, πράγμα το οποίο γίνεται. Δηλαδή ακούμε μουσικές, τραγούδια διάφορες, από διάφορες χώρες, από διάφορα είδη, αλλά τώρα πλέον ξέρουμε τι κάνει κάθε νότα και πού το κάνει αυτό. Σας είπα για την 174 ή 132. Η 174 είναι φα, διότι απευθύνθηκα στους φίλους μου εδώ και συνεργάτες πλέον, όπου εσείς βέβαια βλέπετε έτσι 3 ανθρώπους, όπου υποτίθεται ότι εγώ είμαι γιατρός και άλλη μουσική. Το θέμα είναι ότι εγώ μου βγαίνει Παναγία για να βγάλω μια έτσι συνταγή να δώσω και αυτοί παίζουν την υγεία στα δάχτυλα. Δεν την παίζεις στα δάχτυλα, εσύ? Για ρίξε μια τέτοια να δούμε πώς την παίζεις στα δάχτυλα. Όχι. Αυτή η συχνότητα την οποία βγάζει έχει από κάτω μια εξήγηση. Ας πούμε αν είναι η 185, η οποία και αυτή φάει είναι, έχει σχέση με την έκφραση. Οι συχνότητες, αυτό που ξέρουμε πλέον, και αυτό είναι το εκπληκτικό, δεν είναι απλά ότι βοηθάνε, είναι πού βοηθάνε. Υπάρχουν 3 επίπεδα, το πνευματικό, το συναισθηματικό και το βιολογικό επίπεδο. Το εξαιρετικό και εκπληκτικό είναι ότι μπορούν να βοηθάνε και στα 3 επίπεδα. Αυτή η 185 έχει σχέση με την έκφραση, αλλά και με το βραχιόνιο πλέγμα, αλλά και με την κίστη, τα νεφρά, τα επινεφρίδια, τους μυς, υγρά, λάριγγας, αυτιά, ακόμη και φόβοι. Δηλαδή η μουσική, οι συχνότητες, που μπορείς να ακούσεις συχνότητες και να έχεις αυτό το αποτέλεσμα, και γίνεται αυτό. Αν μπει κανείς στο ίντερνετ μπορεί να βρει τουλάχιστον τις 3 τριάδες, διότι εδώ επίσης ένα άλλο ζήτημα το οποίο έχει
προκύψει είναι ότι οι βασικές είναι 3 τριάδες, οι οποίες 3 τριάδες είναι rotation. 174, 417, 714. Γυρίζει το πράγμα. Μουσικά δεν ξέρω πώς να εκφράζεται ακριβώς αυτό, εάν αλλάζουν πώς το λέμε... Συνήθως είναι οι βασικές και αλλάζουν, ναι, οι ποδεσπόδιστα και τέτοια πράγματα. Οι άλλες είναι οι 285, 528, 852. Οι άλλες είναι οι 396, 639, 963. Η ωραία ιστορία είναι ότι η μία, όταν τις βάλεις και να δεις τον αριθμό το οποίο να ανοίγουν, είναι 3. Η δεύτερη είναι 6. Η τρίτη είναι 9. Δεν είναι τυχαία πράγματα. Δηλαδή αυτό σημαίνει ότι η αντιστοίχηση η οποία υπάρχει με το τι μπορεί να κάνει μια τέτοιο τύπου συχνότητα και με τη μουσική, ανήκει στις λεγόμενες τριάδες. Τριάδες υπάρχουν πάρα πολλές στην φύση, έτσι, οι οποίες μετά μπορεί να γίνουν τετράδες, μπορεί να γίνουν πεντάδες, δηλαδή να ρέει το πράγμα και να εξελίσσεται κατά έναν θαυμάσιο τρόπο, ο οποίος τρόπος είναι σε πάρα πολλά επίπεδα. Όταν λοιπόν είδα εγώ αυτό, ζήτησα τη βοήθεια των φίλων μου εδώ και μουσικών, και θα ακούσετε τι μουσική είναι αυτή. Λέω, ρε, ξέρεις, μπορούμε να το αντιστοιχίσουμε? Ναι, μπορούμε να το αντιστοιχίσουμε. Μπορούμε να πούμε ότι 104,5 που αλλάζει τα πράγματα, βοηθάει τα κάτω άκρα, το πάγκρεας, το σφυϊκό πλέγμα, το παχύ έντερο, πνεύμονες, δέρμα, λήψη. Δηλαδή εδώ έχουμε να κάνουμε μια πραγματικά αφάρμακο ιατρική. Δεν υπάρχουν πάρα πολλές μελέτες, διότι αυτή είναι μια πρωτογενής μελέτη η οποία έχει γίνει από αυτούς οι οποίοι έχουν φτιάξει το πρόγραμμα στο μηχάνημα, η οποία να μας λέει με τι ρυθμούς ακριβώς πρέπει να παίζεται αυτό, ποια είναι τα τέμπο δηλαδή τα οποία χρειάζεται για να έχει την καλύτερη απόδοση, διότι μπορεί να είναι και λίγο στραβή η ιστορία, αλλά τουλάχιστον όταν είναι καλής ποιότητας μουσική θα έχει αυτήν την απάντηση. Ή η 111 που είναι λαδίεση, βοηθάει την ακούφιση από τον πόνο, παράγει ενδορφίνες. Δηλαδή παράγει ενδορφίνες, είναι σαν να χρησιμοποιείς κάποια πράγματα τα οποία διεγείρουν στον οργανισμό την παραγωγή ουσιών οι οποίες σε κάνουν να αισθάνεσαι καλύτερα. Και αυτό μπορεί να το κάνει η μουσική. Και θα το έχετε παρατηρήσει κι εσείς κάποιες φορές ακούγοντας κάποια μουσική να νιώθετε ότι νιώθετε πάρα πολύ καλύτερα. Άρα είπαμε ότι μπορεί να είναι στο πνευματικό επίπεδο, μπορεί να είναι στο συναισθηματικό ψυχολογικό επίπεδο, μπορεί να είναι και στο σωματικό επίπεδο. Η ερώτηση η οποία προέκυψε από όλη αυτή την ιστορία είναι, καλά, πώς γίνεται αυτό το πράγμα, μέχρι που φτάνει αυτή η ιστορία? Η ιστορία βέβαια είναι ότι όταν ο ήχος μπει στον οργανισμό μετατρέπεται σε ηλεκτρομαγνητικό ρεύμα και από εκεί και πέρα αυτό το ρεύμα ρέει διαμέσου των μεσημβρινών. Μεσημβρινή είναι αυτό που λέμε κανάλια ενέργειας και πληροφορίας. Ρέουν από το κεφάλι προς τα κάτω, πάνε στα όργανα του σώματος, αλλά πάνε και στα χέρια και στα πόδια. Τώρα το γιατί είναι μια άλλη ιστορία, να μην την πούμε ακριβώς σήμερα. Όμως φτάνουν στα κύτταρα και δουλεύουν. Πού δουλεύουν στα κύτταρα? Ό,τι φαίνεται με αυτά τα οποία ξέρουμε, δουλεύουν στους υποδοχείς στα κύτταρα, δουλεύουν πάνω στην κυταρική μεμβράνη, δουλεύουν στο κυταρόπλασμα μέσα, δηλαδή στα στοιχεία του κυτάρου, και όπως μου είπε ο φίλος μου ο μοριακός βιολόγος, ο οποίος ασχολείται πάρα πολύ με τα θέματα του καρκίνου, τα γονίδια ακούν μουσική. Του λέω τι?
Μου λέει τα γονίδια ακούν μουσική και ρυθμίζουν έκφραση διαφόρων παραγόντων. Αυτό το θέμα το οποίο το κοίταξα και εγώ στην έρευνα ανοίγει πραγματικά καταπληκτικούς ορίζοντες να μπορείς να πετύχεις αποτελέσματα στα δάχτυλα. Και πάει το πράγμα πάρα πολύ μπροστά, γιατί ουσιαστικά αν το θες τα φάρμακα είναι κασμάδες και τσεκούρια και διάφορα τέτοια πράγματα. Εδώ εκείνο το οποίο έχεις είναι μία συχνότητα η οποία μεταφέρεται μουσικά μέσα στον οργανισμό. Μπορεί να δουλέψει πάνω σε ένα γονίδιο, θα σας πω ονομαστικά, ένα λέγεται πτέν. Είναι ένα γονίδιο το οποίο αν αυτό δεν δουλεύει καλά, είτε σε φυσιολογικό κύτταρο είτε σε καρκινικά κύτταρα, δεν μπορεί να δουλέψει καθόλου η θεραπεία. Μα καθόλου. Εδώ λοιπόν αναδεικνύεται ένα όπλο, το οποίο όπλο μπορεί να δουλέψει σε όλα τα επίπεδα, δεν έχει σύνορα, δεν έχει εμπόδια, έτσι. Εξού και θέλει πάρα πολύ καλή χρήση, διότι ένα πράγμα το οποίο δεν έχει ούτε σύνορα ούτε εμπόδια μπορεί να φτάσει εκεί και να κάνει είτε τούτο το οποίο είναι θετικό είτε κάτι άλλο το οποίο να είναι αρνητικό. Πώς αλλιώς μπορεί να δουλέψει η μουσική θεραπευτικά? Στον εγκέφαλο παράγονται κύματα. Αυτά λέγονται εγκεφαλικά κύματα, τα οποία έχουν χαρακτηριστεί ως δέλτα, θήτα, αλφα, βήτα, γάμα. Καθένα από αυτά έχει μετρηθεί. Ας πούμε το δέλτα είναι 1 έως 4, είναι βαθύς ύπνος. Το θήτα είναι 4 έως 8, υπνηλία και χαμηλό επίπεδο έγερσης. Το α είναι 8 έως 13, αλλά οι 2-3 α, τα οποία έχουν σχέση με την εγρήγορση, τη δραστηριότητα, ανάλογα το πώς πάει το πράγμα. Υπάρχει το β μετά, το οποίο έχει υψηλή έγερση, και το γ πάρα πολύ υψηλή έγερση, πιθανώς προσαρμογή στο στρες. Είναι εξαιρετικά ισχυρή η επίδραση της μουσικής πάνω στα εγκεφαλικά κύτταρα. Χρησιμοποιούνται μουσικές, έτσι, όπως παραδείγματος χάρη λέει ότι μία από αυτές τις μουσικές που έχει μελετηθεί είναι η σονάτα 440 κάτι, του Μότσαρτ, η οποία άλλαξε κάποια, ναι, η σονάτα Köchel 448 του Μότσαρτ, όπου άλλαξε τα κύματα. Παρατηρήθηκε ότι υπάρχει αύξηση των β κυτάρων, των β ρυθμών κτλ. Και αρκετά άλλα. Όμως εδώ πλέον με τις συχνότητες οι οποίες, δηλαδή όταν ακούσω ότι η 528, η οποία είναι μη και ντο, γιατί μπορεί να ξεκινήσει έτσι και ουσιαστικά να έχεις μία διαδρομή. Αυτή είναι η 528. Η μουσική έχει μία διαδρομή, Κηφισιά, Ομόνια, δηλαδή έχει σταθμούς και αλλάζουν οι τονικότητες, αλλάζουν οι νότες. Επομένως έχεις ουσιαστικά, αν θες, μία πλατφόρμα η οποία φεύγει και κάθε αλλαγή η οποία υπάρχει έχει και διαφορετική δράση. Όμως όταν εδώ μιλάς για την 528 και λέει φέρνει μεταμορφώσεις και θαύματα στη ζωή σου, ενεργοποιεί τη φαντασία σου, πρόθεση και διαίσθηση για να δράσω και τους υψηλότερους και καλύτερους σκοπούς σου. Απίστευτα πράγματα, έτσι, τα οποία όπως η 174 είπαμε ότι δίνει στο σώμα αίσθηση σιγουριάς και ασφάλειας και αγάπης. Ενθαρρύνει τα κύτταρα να κάνουν το καλύτερο,
σύμφωνα με κάποιες πηγές, τύχει να μειώσει τον πόνο ενεργητικά. Άρα ερχόμαστε ουσιαστικά εμείς να σας δώσουμε μια άλλη άποψη για τη μουσική, ούτως ώστε και εσείς να αρχίσετε να ψάχνετε κάποια πράγματα για να τη χρησιμοποιήσετε επωφελία σας. Διότι η φύση είναι κόσμος. Αυτή η δημιουργία στην οποία ζούμε μέσα είναι κόσμος. Ο Πλάτωνος το έλεγε ο κόσμος των ιδεών. Κόσμος όμως σημαίνει ομορφιά. Άρα είναι όμορφες ιδέες που παράγουν όμορφα πράγματα. Άρα όταν ζεις σε ένα τέτοιο πεδίο μέσα, αν μπορείς να το χρησιμοποιήσεις σωστά, μπορεί να έχεις εξαιρετικά έως εκπληκτικά αποτελέσματα και μπορείς να συνδυάσεις κίνηση και μουσική, μάθηση και μουσική, διατροφή και μουσική. Όλα αυτά τα πράγματα μέσα από την καινούρια άποψη των πραγμάτων. Γιατί αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν μελετήσει και φτιάξει όλα αυτά τα πράγματα, δηλαδή η 99 που είναι σολ, είναι για να απελευθερώσει. Αλλά ταυτόχρονα δουλεύει και στο ιεροκοκυγικό πλέγμα, στον κόκκιγα, ορθό, ισχύα. Δηλαδή θεωρώ ότι μελλοντικά, όχι πάρα πολύ μακριά, η έρευνα θα καταδείξει τι ακριβώς μουσική θα βάζεις 2 ώρες και έχεις πονοκεφάλους και περάσουν οι πονοκέφαλοι. Ή άλλη μουσική η οποία μπορεί να βελτιώνει την κατάσταση στο έντερο. Ή άλλη μουσική η οποία υπάρχει και τώρα υπάρχουν τέτοιες μουσικές που λέει calming music, δηλαδή μουσική η οποία χαλαρώνει και ηρεμεί. Ας ακούσουμε λοιπόν κάποια δείγματα από αυτά παιγμένα από 2 αριστοτέχνες και ας αισθανθούμε ό,τι αισθανθεί ο καθένας, γιατί υπάρχει και η προσωπική προσαρμογή στα πράγματα. Αλλιώς το βλέπει ο ένας, αλλιώς το βλέπει ο άλλος. Αυτή είναι και η ομορφιά της φύσης και η ομορφιά της ανθρωπότητας. Πάμε. Η 444 είναι αυτή, δεν κάνω λάθος,
$4.44 λοιπόν, 5.28, 2.40,85. Θέλω να πω λίγο για την 4.44. Λέει ότι είναι κλειδί, βοηθάει την ευθυγράμμιση με τη φύση, επανενώνει τη γέφυρα μεταξύ Θεού και ανθρώπων, ευχαριστώντας το νου και το σώμα συναισθηματικά, ανυψώνονται ειρηνικά, βοηθά να αισθανθεί κανείς ασφαλής. Δηλαδή ένα πραγματικό πνευματικό συναισθηματικό μεθύσι. Πάλι θα έχουμε την 4.44 αλλά και την 111 που βοηθάει την ανακούφιση από πόνο και τα σχετικά, γιατί εδώ σύνορα η αγάπη δεν γνωρίζει. Και μετά θα πάμε 43,5. Τι κάνει αυτή η 43,5? Λέει ότι βοηθάει την ασφάλεια και την κινητοποίηση των οργάνων,
να λειτουργούν στην άριστη κατάσταση και επίσης δίνει μια αίσθηση ασφάλειας και σιγουριάς. Μαγικά πράγματα. Μαγικά πράγματα. Και από την άλλη μεριά απελευθερώνει και βοηθάει και γενικά πίελο, πόδια, ισχύο και ό,τι εμπεριέχεται. Μαγικά πράγματα. Σαραμπάντα. Τώρα θα φύγουμε να πάμε στην 111, πες πάλι και 444 και σας θυμίζω 111 που βοηθάει από τον πόνο, ενδορφίνες και διάφορες τέτοιες καταστάσεις. Θα πάμε στην 396 από την 111 και την 99. Η 396 λοιπόν απελευθερώνει από ενοχές και φόβους. Οι ενοχές συχνά αντιπροσωπεύουν ένα από τα βασικά εμπόδια συνειδητοποίησης. Απελευθερώνει ενέργεια, δίνει τη δυνατότητα επίτευξης στόχων με τον πιο άμεσο τρόπο. Η 99 την έχουμε πει, απελευθερώνει. Μουσική δηλαδή η οποία ουσιαστικά αλλάζει το επίπεδο, την ποιότητα, το πεδίο στο οποίο εξελίσσεται ο άνθρωπος. Παρούνα Καμπέσα. Βολβέρ. Α, Βολβέρ, ναι.
το οποίο είναι πάλι 528, 159, 213, δηλαδή ουσιαστικά είναι ένα τρένο το οποίο αλλάζει σταθμούς. Πάμε. Εγώ λοιπόν έκανα λάθος, αλλά τώρα θα πάμε Πορούνα Καμπέσα, είναι σε σολ, είναι η 396 και 99 που σας είπα τι κάνω, μπορείτε να το διαβάσετε και από μέσα αυτά, αλλά πραγματικά είναι άλλοι ορίζοντες.
Λοιπόν, ένα υπέροχο ταγκό, το οποίο τέρπει, το οποίο συναρπάζει, αλλά και απελευθερώνει. Καινούργια διάσταση του πράγματος. Και μετά, πάλι 111 και 444, το προηγούμενο ήταν σύνορα η αγάπη δεν γνωρίζει, τώρα ας ερχόσουν για λίγο μονάχα. 3 τάγκο στη σειρά. 2 αργεντίνικα και 1 ελληνικό. Και υπέροχο. Παρακαλώ. Το βράδυ αυτό θα έρθει το πόνος, θα έρθει ο πόνος. Ένα βράδυ λύσεις με φως σκοτάδι. Ακούς λοιπόν Σουγιούλ και απελευθερώνεσαι. Έτσι, και τώρα θα πάμε Αστούριας. Μη Φα 528 185 240. Δύο κουβέντες για το 528. Είπαμε ότι φέρνει μεταμορφώσεις και θαύματα. 185 είναι φόβη αλλά και έκφραση. Η 240 είναι να είναι στην ενότητα, ειρήνη, τέλεια παραγγελία και ειρήνη και μία εκτέλεση εκπληκτική. Απολαύστε την. Το Αστούριας για μένα είναι εμβληματικό σε όλα τα επίπεδα. Κάποιοι δεν τους αρέσει, αλλά απολαύστε το.
Καλό, Μπράβο. Και ένα διαλυματάκι τώρα για ανάσες. Και ερωτήσεις αν θέλετε, δεν έχω κανένα πρόβλημα εγώ. Ναι. Ήθελα να ρωτήσω, αν έχει περιορισμό, οποιοδήποτε τα ακούσει θα ωφεληθεί. Τα ακούω εγώ, τα ακούτε εσείς, τη στάθεση τώρα. Ναι. Το θέμα είναι πόσο. Το θέμα είναι πόσο. Πόσο. Γιατί κάποιος μπορεί να, ναι, κάποιος μπορεί να ωφεληθεί πάρα πολύ, κάποιος μπορεί να ωφεληθεί λιγότερο, επειδή είναι θέμα συντονισμού και συγχρονισμού. Δηλαδή όταν ακούς μουσική πρέπει να φεύγεις και να προσπαθείς να αφομοιώσεις αυτό που ακούς, έτσι, και πώς το ακούς και πώς σου έρχεται. Γιατί άλλο το ακούω μουσική και άλλο το ακροώμαι. Η ακρόαση είναι κάτι το οποίο, γι' αυτό και οι ακουστικές στα αρχαία θέατρα ήταν τόσο εκπληκτικές, ακριβώς για να υπάρχει αυτή η ακρίβεια και η καθαρότητα αυτού του ήχου ο οποίος μπαίνει μέσα. Ο ήχος είναι ένα εκπληκτικό θέμα. Σας πω μια μικρή ιστορία. Πριν από πολλά χρόνια μια σοβιετική δημοσιογράφος έμαθε ότι υπάρχει ένας σαμάνος στα Αλτάια όρη, ο οποίος έμαθε ότι τους παίζει καλά τους ήχους και πήγε να τον δει, να πάρει μια συνέντευξη κτλ. Όπου ο σαμάνος είπε, έλα μέσα να δεις τη σπηλιά τι έχω. Είχε κάποια ράφια στα οποία είχε πάνω μεταλλικά έτσι, κουτάκια ή διάφορα εργαλεία τέτοια. Της λέει λοιπόν, θα χτυπήσω έναν ήχο, θα συμβεί κάτι, θα χτυπήσω αμέσως μετά ένα δεύτερο ήχο, θα αρθεί αυτό το οποίο θα συμβεί. Και έτσι γράφει ένα χαρτί, τι είναι, λέει, άνοιξε το μετά. Χτυπάει τον πρώτο ήχο, νιώθει αυτή ένα πόνο πίσω από το γόνατο, πρίστηκε εκεί η περιοχή μέχρι να καταλάβει, ξαναχτυπάει δεύτερο ήχο, εξαφανίζεται. Λέει, άνοιξε τώρα. Όταν χτυπήσω τον πρώτο ήχο θα γίνει αυτό, όταν χτυπήσω τον δεύτερο ήχο θα γίνει εκείνο. Καταλαβαίνει κανείς ότι δεν είναι απλές ιστορίες. Δεν ακούς πράγματα στα οποία είσαι, ας το πούμε, ανέπαφος, δεν επηρεάζεσαι, δεν υπάρχει κάτι τέτοιο. Η ήχη, η μουσική είναι παντοδύναμη. Δεν ξέρουμε, δεν γνωρίζουμε ακριβώς από πού ξεκινάει αυτή η παντοδυναμία, μέχρι πού πάει, πώς εκδηλώνεται, γιατί εδώ έχει πάρα πολλά πράγματα. Και επίσης υπάρχει ένα άλλο ζήτημα, είναι ότι δεν ξέρουμε πώς να ακούσουμε μουσική. Μουσική όταν την ακούς πρέπει να είσαι από τη μια μεριά εστιασμένος, από την άλλη μεριά όμως χαλαρός για να συντονιστείς. Γιατί αν δεν συντονιστείς, ακόμα και αν είναι πάρα πολύ απλό, δηλαδή υπήρχε αυτό το σύνορα η αγάπη δεν γνωρίζει. Ποιος δεν το έχει ακούσει αυτό? Άμα το ακούσεις με αυτήν την ευαισθησία, θα σου έχει διαφορετικά αποτελέσματα. Ένα είναι σίγουρο, ότι η μουσική θεραπεύει. Και δεν έχει όρια. Ήθελα να ρωτήσω, λέω, δεύτερη ερώτηση, αν θέλει με πρόθεση. Οπότε μου το είπατε. Κοίταξε να δεις, η πρόθεση, θα σου πω. Η πρόθεση είναι ένα στοιχείο το οποίο το έχει δουλέψει πολύ ο Μπρους Λίπτον. Ουσιαστικά είναι η διάθεση και η δυνατότητα για πραγμάτωση. Το πεδίο, όταν βλέπει τέτοια πράγματα, βοηθάει. Οπότε όταν υπάρχει αυτή η πρόθεση, και από την άλλη μεριά μπορείς και καταλαβαίνεις τι γίνεται, γιατί η μουσική είναι λόγος, ο οποίος δηλαδή μέτρα. Δεν υπάρχει άμετρη μουσική, είναι θόρυβη. Διάφορα πράγματα τα οποία ακούμε είναι, πώς το λέμε, για να αρπάς τσεκούρια και τέτοια και να χτυπάς κεφάλια. Όταν λοιπόν υπάρχει αυτός ο ρυθμός, γιατί υπάρχει πρωτογενής ρυθμός. Ποιος είναι ο πρωτογενής ρυθμός? Ντουμπ-ντουπ, ντουμπ-ντουπ, ντουμπ-ντουπ. Τι είναι αυτό? Ναι, αλλά είναι το ομ. Ο ομ.
Οχόμ. Το συμπαντικό ομ είναι αυτό. Οχόμ. Άρα γεννιέσαι μέσα στο ρυθμό, γεννιέσαι μέσα ουσιαστικά σε μια μελωδία, την οποία θα πρέπει να μπορείς να την εξηγήσεις, να την αφομοιώσεις και τη μετατρέψεις σε μια πραγματικότητα. Δηλαδή, αν αυτή η 528 λέει ότι φέρνει μεταμορφώσεις και θαύματα στη ζωή, τι είναι αυτό? Δηλαδή, κάτσε, μπήκαμε στα χωράφια του Μέρλιν ή σε άλλους μάγους? Όχι. Είναι αυτοί που πιθανότατα είχαν τη γνώση να μπορούν να χρησιμοποιήσουν κάποιες τέτοιες διαδικασίες και να φέρουν τα αντίστοιχα αποτελέσματα. Διότι θα πω το εξής: πόσοι από εσάς δεν έχετε αναγνωριστεί όταν ήσασταν μικρά παιδιά? Δηλαδή, τυχαίο είναι όταν τραγουδάς ένα ανούρισμα στο παιδί σου, το παιδί κοιμάται? Δηλαδή τι κάνει? Επάγει τα κύματα εκείνα, αυτά που είπα, τα δέλτα. Επάγει τα δέλτα. Και όταν ακούς την Τζανακλείδου να λέει ασημιά κουδούνια να τυχούν στο δρόμο, πού θα πας μικρό μου χιλιοχιόνιστο, έτσι, ή ρώτησε η Ανατολή κούνα παραμάνα το παιδί. Να εδώ η μουσική λοιπόν, η οποία δουλεύει με τα εγκεφαλικά κύτταρα και προάγει μια διαδικασία που είναι πάρα πολύ σημαντική για τον άνθρωπο, ο ύπνος. Άμα κρατήσει έναν άνθρωπο άυπνο 7 με 10 μέρες θα πεθάνει. Δεν ζει. Από την άλλη μεριά βλέπεις ότι η μουσική ή και άλλα επίπεδα σιγά σιγά διαλύνεται το κουβάρι, μεταφράζεται όλη αυτή η κατάσταση, ούτως ώστε όχι πλέον μόνον αυτό που λέμε ευχαρίστηση, αλλά και ωφέλεια. Και ωφέλεια εδώ και τώρα. Είσαι στο γραφείο και ακούς μουσική. Εγώ στο ιατρείο έχω μουσική. Παίζω κάποια κομμάτια, τα οποία είναι κάποια γνωστά, κάποια άγνωστα κομμάτια. Η επίδραση είναι πάρα πολύ σημαντική, γιατί έρχεται όλος χαλαρώνει, ηρεμεί. Γιατί ξέρει, θα πει γιατί δεν ξέρει τι θα ακούσει. Τι θα ακούσει? Έχεις ένα διαγνωστικό μηχάνημα το οποίο μπορεί να σου βγάλει ό,τι μπορείς να φανταστείς. Όταν όμως μπορείς να τον χαλαρώσεις τον άλλον, ή τα τραγούδια που παίζονται σε γάμους και σε πανηγύρια και σε διάφορα τέτοια, έχουν και αυτά τη χρήση τους και την δράση τους. Να φύγουμε λοιπόν από το απλό και έτσι γενικό απροσδιόριστο η μουσική. Μετά το πρώτο τραγούδι, το οποίο, η πρώτη μουσική δηλαδή που θα υποθεί, είναι από ένα εμβληματικό, το Αστούριας είναι εμβληματικό, το καταλάβατε αυτό, δεν χρειάζεται να πει κανείς τίποτα. Θα πάμε σε ένα άλλο εμβληματικό. Αν θυμηθείς τον όνειρό μου. Θεωρώ ότι είναι ένα από εκείνες τις μουσικές οι οποίες σε πετάνε στον αέρα. Και υπάρχουν πάρα πολλές. Ξερευνήστε τες, καταλάβετε τες, μεταφράστε τες, να δούμε τι σας φέρνει σε σχέση με αυτά που, γιατί πλέον έχετε μπροστά σας ένα. Όσοι είναι μουσική καταλαβαίνουν τι είναι αυτό σε φά, σε σολ, σε οτιδήποτε, δεν χρειάζεται να ξέρεις τι είναι. Διότι όταν ο Θεοδωράκης λέει ένα το χελιδόνι και η άνοιξη ακριβή για να γυρίσει ο ήλιος θέλει δουλειά πολύ, δεν χρειάζεται να είσαι μουσικός για να καταλάβεις τι γίνεται και τι λέει, ή διάφορα άλλα. Και κυρίως μην ακούτε σκουπίδια. Δηλαδή άμα πας να συντονιστείς λίγα, σε πιάνει το στομάχι σου, λες κλείστο ρε φίλε, κλείστο. Άλλος αν έχει καμία ερώτηση. Πόση ώρα χρειάζεται για να πεις ότι κάτι κάνει? Γεια. Πόση ώρα χρειάζεται να ακούσεις σε λούπα, φαντάζομαι, ή κάποιο άλλο, να βρεις διαφορετικά? Η μουσική είναι κβαντικός κόσμος. Στον κβαντικό κόσμο δεν ισχύει η αρχή της αιτιότητας, δηλαδή να έχεις κάτι για να κάνει κάτι, ισχύει η αρχή της καταλληλότητας. Μπορεί να ακούσεις 2 στίχους και να εκτοξευτείς, ή μπορεί να ακούσεις πάλι 2 στίχους, ή μπορεί να ακούσεις μια ολόκληρη ας πούμε σονάτα, ή να ακούσεις ένα έργο μουσικό
πώς είναι αυτό το που είπα προηγουμένως με το ένα το χελιδόνι. Οι αλγόριθμοι οι οποίοι ενεργοποιούνται σε αυτές τις καταστάσεις μεταφράζονται ως εξής. Λέει, δεν χρειάζεται να είναι πολύ για να είναι κατάλληλο. Άμα είναι κατάλληλο, είναι πολύ. Δηλαδή, άμα ανάψεις το κατάλληλο φυτίλι, από εκεί και πέρα το αποτέλεσμα θα το έχεις στα χέρια σου. Όσο... Κοίταξε, θα σου πω, όταν ακούς κάτι, οι μεσημβρινοί δουλεύουν πάνω στο υποκράτειο, ή πάσχει το μέρος, πάσχει το όλο. Το πάσχει σημαίνει υπάρχει πάθος, υπάρχει αίσθηση. Δηλαδή είναι ακαριαία πράγματα. Ακαριαία, γιατί όλο το σύστημα είναι ηλεκτρομαγνητικό. Καταλαβαίνεις ότι στο στερεό μέσα αυτό πάει με 300.000 χιλιόμετρα το δευτερόλεπτο, δηλαδή ούτε πικοσεκόντ δεν είναι, δηλαδή αν είσαι 15η για να έχεις αυτά τα αποτελέσματα. Το θέμα είναι πόσο ανοιχτός είσαι για να προσλάβεις αυτό. Διότι άμα εσύ έχεις ένα ντουβάρι μπροστά, δεν πάω να ακούς ό,τι θες, δεν πρόκειται να έχεις κανένα αποτέλεσμα. Και ας πούμε και τον πελωνισμό τον αφήνουμε. Και στον πελωνισμό, ας πούμε, που πάλι ενεργοποιούμε κάποιους μεσημβρινούς, αφήνουμε ένας άλλος, ας πούμε. Ο μεσημβρινός δουλεύει αυτόματα στον πελωνισμό. Το θέμα είναι πόσο μεγάλο είναι το πρόβλημα το οποίο θα στο γυρίσει για να στο λύσει. Γιατί άμα κάτσεις κάτω να δεις τον τρόπο με τον οποίο λειτουργεί το ανθρώπινο ψυχοσώμα, θα το λέγαμε, που είναι αξεδιάλυτο, εκεί είναι, αν έχει μεγάλο κόμπο, ας το πούμε, για να το λύσεις τον κόμπο, θα ρίχνεις και πινελίκι τώρα που θα το ρίχνεις στον κόμπο. Ή θα στο κάνει παπ μία και όξο. Συμβαίνουν αυτά. Το θέμα είναι ο άλλος σε τι κατάσταση είναι για να μπορέσει να δεχτεί τέτοια πράγματα. Ναι. Η αρρύθμιση πώς γίνεται, επειδή αναφέρεστε σε κάποιους συγκεκριμένους αριθμούς. Κοίταξε, αυτά είναι μελέτες που τις έχουν κάνει η ομάδα η οποία έχει φτιάξει το λογισμικό σε αυτό το μηχάνημα το οποίο εγώ λειτουργώ. Δηλαδή, εγώ αυτές τις συχνότητες μπορώ να τις εκπέμψω διαμέσου του μηχανήματος, να τα κάνω βιοσυντονισμό. Να βάλω αυτό το πράγμα ή να επιλέξω κάποιες συχνότητες, να τις βάλω ανάλογα με το πρόβλημα το οποίο υπάρχει. Συνήθως κάνεις αυτό που θα λέγαμε μία ολιστική επιλογή. Δηλαδή, πάλι το Ιπποκράτιο είναι θεράπευε το όλον, ουμή το μέρος. Δηλαδή είναι καλύτερα να θεραπεύεις το όλον, άρα θα χτυπήσεις και εδώ, θα χτυπήσεις και εκεί και παραπέρα και τα σχετικά, για να μπορέσεις να φέρεις μία ισορροπία. Ναι. Που έχετε κάποια βιντεάκια, μουσική 424 Hz, κάτι, και αυτή είναι πάνω σε αυτό η φιλοσοφία. Είναι το ίδιο με αυτό. Κοίταξε να δεις, αυτές είναι συχνότητες. Ναι. Δηλαδή, άμα μπεις στο The Science Behind Solfeggio, είναι ένα site, έχει τρεις συχνότητες, 396, 528, 639. Έχουν συγκεκριμένη δράση αυτές, δηλαδή μπορείς και με τις συχνότητες να πας και να τις ακούσεις και να τις ακούσεις μισή ώρα, μία ώρα, 2 ώρες, μπορείς και να παίξεις με τη μουσική. Η μουσική, όπως είπε και η Γεωργία, δεν ξεκινάει, δηλαδή δεν είναι ένα πράγμα το οποίο ξεκινάει και γυρίζει γύρω-γύρω. Μπορεί να ξεκινήσει με λά και μετά να πάει σόλ και μετά να πάει τάντε και μετά, δηλαδή να σου ξεκινήσει με τη 285 και μετά να πάει στην 132 και τα σχετικά, έτσι. Όχι ότι οι συχνότητες που θα ακούσεις από το ίντερνετ ότι είναι άχρηστες και ότι δεν κάνουν ιστορία. Να ρωτήσω κάτι. Ναι. Είπατε ότι όσοι είναι ανοιχτοί μπορούν να βοηθηθούν περισσότερο. Ναι. Στην πραγματικότητα, οι άνθρωποι που είναι ανοιχτοί, πιο ανοιχτοί τουλάχιστον, βοηθούνται ούτως ή άλλως από πάρα πολλά πράγματα γύρω μας. Γιατί το σύμπαν, η φύση στέλνει από πάρα πολλά πράγματα. Το πεδίο κατά βάση. Ναι. Το σύμπαν είναι προϊόν. Ναι. Ωραία. Οπότε, αυτοί που το έχουν περισσότερο ανάγκη να βοηθηθούν, είναι οι πιο κλειστοί. Στους κλειστούς, λοιπόν, πώς μπορεί αυτό να βοηθήσει, γιατί αυτό επί της ουσίας επειδή είναι... Καλή ερώτηση αυτή. Η απάντηση είναι, όπως πριν από 30 χρόνια χρησιμοποιούσαμε, δηλαδή εγώ ξεκίνησα τότε να χρησιμοποιούμε φυσικά φάρμακα
και ήξερες 2-3 πράγματα πάνω σε αυτά. Σήμερα όμως ουσιαστικά, αν θες, εκφράζεται η προφητεία του Ιπποκράτη, το φάρμακό σου η τροφή σου. Η μετάφραση είναι ότι οι τροφές περιέχουν ουσίες οι οποίες φτάνουν να μπορούν να επιδρούν στην έκφραση γονιδίων. Τόσο εκπληκτικό. Το κείμενο. Σας είπα προηγουμένως ένα γονίδιο, το πτέν. Το μαύρο κείμενο βοηθάει σε αυτό. Υπάρχουν άλλες, δηλαδή είναι καταγραμμένες πλέον. Η μετάφραση τώρα σε αυτό το συγκεκριμένο σημείο είναι, μακάρι να ξέρα αυτά όλα τα στοιχεία, τα μαγικά της μουσικής, ποιο είναι εκείνο το οποίο θα ανοίξει, τι θα ανοίξει. Τι θα ανοίξει. Θα αλλάξει την έκφραση από την αμυγδάλα να την πάει πάνω στο φλοιό. Θα διορθώσει νευροπεπτίδια. Θα διορθώσει προπεπτίδια, ενδορφίνες. Πολύ καλή ερώτηση. Και κυρίως για αυτούς οι οποίοι συνεχίζουν να κάνουν τις έρευνες και να μας λένε τι είναι αυτό το οποίο, γιατί αν έχεις ένα πρόβλημα με το στομάχι σε κάποιον και αυτό του δημιουργεί πρόβλημα και τον κλείνει, ή αν έχεις ένα πρόβλημα που έχει να κάνει με αυτό το που είπα, την έκφραση της αμυγδάλας, που είναι στο διάλογο σας και ο γρίλος σας, τα πρωτίστερα δηλαδή, καταλαβαίνεις ότι είναι διαφορετική η προσέγγιση την οποία θα πρέπει να κάνεις. Δεν τα ξέρουμε όλα. Εμείς εδώ ήρθαμε να σας πούμε 5 πράγματα, να ανοίξουμε τον κόσμο σας, να δείτε τα πράγματα με διαφορετικό, με τον πραγματική τους αξία, γιατί όλο και κάτι θα κερδίσετε, όλο και κάτι θα μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε, ούτως ώστε να υπάρχει το επιθυμητό αποτέλεσμα. Ποιο είναι το επιθυμητό αποτέλεσμα? Ευτυχία. Συνήθως στις ευχές που δίνουμε καλή υγεία. Μπα, άμα δεν υπάρχει ευτυχία, υπάρχει καλή υγεία. Άρα το πρώτο που θες είναι αυτό. Δηλαδή μια κατάσταση που ευχαριστιέσαι που είσαι εδώ και κάνεις α, β, γ, δ πράγματα. Γιατί άμα δεν ευχαριστιέσαι, χαιρέτα το. Δεν είναι. Μου είχε πει μια φίλη που είχε ένα γιο τότε, στα 15 του. Ναι. Μου είχε πει ότι καλά, ο γιος μου δεν θα περνούσε εφηβεία περίεργη, ήταν λίγο έντονος και μου λέει αυτή η φίλη μου, να σου πω κάτι, στα γενέθλιά του πλέον δεν του εύχομαι, παρόλο που είναι ο γιος μου, δεν του εύχομαι υγεία. Του εύχομαι να είναι καλά στα μυαλά του. Γιατί πραγματικά λέει, αν δεν έχει υγεία, αν δεν είναι καλά στα μυαλά του, το να είναι καλά στην υγεία του και να κάνει αυτά που κάνει και να περνάει αυτά που περνάει και να χειροτερέψει και, στην πραγματικότητα δεν θα έχει ούτε υγεία αν δεν είναι καλά στα μυαλά του. Ναι, γιατί εδώ θα πρέπει να χαλάσουμε τη διάδα και να την κάνουμε τριάδα. Η διάδα είναι ύλη και ενέργεια, έτσι δεν είναι? Υπάρχει ένας τρίτος παράγοντας που λέγεται πληροφορία, ο οποίος δεν είναι ούτε ύλη ούτε ενέργεια, είναι πληροφορία. Δηλαδή αυτό το οποίο ορίζει τα πράγματα και αυτό το οποίο χρειάζεσαι για να πάει στις ισορροπίες. Γιατί αν δεν το έχεις αυτό, πώς θα τις έχεις τις ισορροπίες? Κατάλαβες? Και αυτό είναι κάτι το οποίο υπάρχει ροή, διαρκής ροή. Μπορείς να την ανοίξεις αυτή τη διαρκή ροή. Κάποιος την είχε ανοίξει. Όνομα, Σοκράτης. Πώς? Δαιμόνιον. Δαιμόνιον τι θα πει? Δαιμόνιον θα πει... Σπάστα όλα. Είναι εκ του ρήματος δέομαι με αλφαγιώτα. Είναι εκ του ρήματος δέομαι με αλφαγιώτα, που σημαίνει μοιράζομαι την ίδια μοίρα. Το οποίο μεταφράζεται ότι άμα δεν ψάξεις να δεις τι σου χρειάζεται ή να σου πούν τι σου χρειάζεται, σωστά, από εκεί και πέρα καλά μυαλά. Γιατί τα μυαλά τα πιο πολλά που υπάρχουν, το βλέπετε αυτό, είναι κακά. Γιατί λάθος πληροφορίες, λάθος συμπεράσματα, λάθος αποτελέσματα. Μια χαρά. Καμία άλλη ερώτηση πριν ξεκινήσουμε το δεύτερο μέρος με το «Αν θυμηθείς το όνειρό μου». Η Ρίστο εμπαρόδο και για ιστορικούς λόγους απλά πρέπει να σας πω ότι είναι το πρώτο τραγούδι το οποίο έπαιξε ο επαναστατικός ραδιοφωνικός σταθμός της Κούβας
1η Ιανουαρίου του 1959. Απλά, για ιστορικούς λόγους. Όσοι θέλουν το κρατάνε, όσοι θέλουν το σβήνουν. Και είναι εμβληματικό. Θα το ακούσετε. Το ξέρετε άλλωστε, νομίζω, οι πιο πολλοί. Είναι καλύτερα να ακούς μουσική από το να ακούς μόνο τις συχνότητες, όπως είπε η κυρία στα βίντεο, αυτό που ακούστηκε συγκεκριμένη σε Λούβα. Κοίταξε να δεις, οι συχνότητες είναι ένα ραβδί το οποίο χτυπάει. Η μουσική είναι μια ολόκληρη μπάντα, μια συμμορία η οποία βαστάει ο καθένας στα χέρια του κάτι. Γιατί είναι πλατφόρμα, η μουσική είναι πλατφόρμα. Διότι έχει αυτές τα ανεβοκατεβάσματα, τους ρυθμούς, σε βάζει σε ένα κυματισμό. Το άλλο είναι αυτό, το οποίο έχει δράση, λένε εδώ πέρα αυτοί. Αλλά η μουσική... Νομίζω ένας μουσικός, ο κύριος, παίζει αυτό, τον ήχο της συχνότητας, ας πούμε. Και η κυρία παίζει το ρυθμό, αυτό που ακούμε σήμερα. Αυτό είναι Εσείς θέλετε να το αναλάβετε. Λέω, ο κύριος παίζει, έτσι το αντιλήφθηκα τώρα από τη συζήτηση, ότι παίζει τις συχνότητες. Όχι, όλα είναι συχνότητες. Ενώ εσείς Η παίζετε κάθε κάποια νότα είναι μουσική, ένα κομμάτι. συχνότητα. Στα κρουστά ακούγεται ένας ήχος, αλλά είναι πάρα πολλά κρουστά και είναι πάρα πολλοί ήχοι και είναι πάρα πολλές οι νότες. Σαν μουσικό κομμάτι, δεν είναι μόνο... Επίσης, ένα κομμάτι δεν είναι μόνο η συχνότητα η συγκεκριμένη, η 396 για παράδειγμα. Περνάει και από άλλες συχνότητες. Λέμε, Ένα κομμάτι δεν είναι μόνο είναι μία γραμμένο συχνότητα. σε αυτή την τονικότητα και υπερισχύει αυτή η συχνότητα μέσα στο κομμάτι. Μπορεί να πάει και 528, μπορεί να πάει και όλα αυτά που λέει ο γιατρός ότι δημιουργούνται από ένα κομμάτι, είναι αυτά που περιγράφει. Επίσης, το μεγαλείο της μουσικής είναι ότι το κάθε όργανο έχει τη δική του συχνότητα. Σαν όργανο, όπως και η φωνή και του ανθρώπου η κάθε φωνή έχει επίσης δική της συχνότητα. Και κάθε νότα αντιστοιχεί σε κάποια συχνότητα. Οπότε όταν ακούμε μουσική γίνεται ένας καταιγισμός συχνοτήτων στο κεφαλικά και επηρεάζει σε ψυχολογικό, σε σωματικό, σε συναισθηματικό, σε όλα τα επίπεδα. Είναι θεραπεία. Είναι θεραπεία. Εγώ όταν είχα πάει στην Ινδία, έχω πάει 6 φορές, συνάντησα έναν πραγματικά πολύ μεγάλο δάσκαλο, ο οποίος είναι μάλλον και μαζί μας αυτή τη στιγμή. Όλα τα πνεύματα είναι μαζί μας. Ο οποίος μου είπε ότι αυτό το πράγμα, ότι η μουσική είναι θεραπεία. Είναι θεραπεία, δηλαδή τι κάνει, συγκεκριμένα είπε ότι η καλή μουσική πάντα, έτσι, ότι βγάζει τα μαύρα στίγματα της καθημερινότητάς μας στο εθερικό πεδίο. Γι' αυτό κιόλας την πολεμήσαν τόσο πολύ τη μουσική. Ειδικά στις καραντίνες και σε αυτά, αν προσέξατε, δεν θα είναι μουσική. Δεν έχει μουσική με τον ιό. Δηλαδή είναι κάποια πράγματα τα οποία πρέπει να τα σκεφτούμε. Εδώ που είπες για το εθερικό, εγώ θα πω κάτι το οποίο είναι πολύ πιο συγκεκριμένο. Υπάρχει το DNA. Το DNA είναι αλληλουχία γονιδίων, στο οποίο εκφράζει πληροφορίες πολύ συγκεκριμένες. Δεν εκφράζει συμπεριφορές, δεν εκφράζει skills, δηλαδή ικανότητες, δεν εκφράζει τέτοια πράγματα. Υπάρχει μια μεμβράνη γύρω-γύρω από το γονίδιο που λέγεται επιγονιδίωμα. Εκεί είναι τα κόλπα, τα ωραία και τα μυστικά. Εκεί εγγράφονται συμπεριφορές, εκεί εγγράφονται κληρονομιές από τον πατέρα, τη μάνα, τον παππού, τη γιαγιά, οτιδήποτε. Έτσι. Και ουσιαστικά η μουσική, εκείνο το οποίο μπορεί να κάνει, είναι να απεγγράφει μαύρα στίγματα, δηλαδή πληροφορίες να σε κάνει καλύτερο, να σε κάνει καθαρότερο. Μπορεί να ακούγεται λίγο κάπως αυτό το πράγμα, αλλά είναι μια πραγματικότητα. Γιατί? Γιατί όταν κάνουμε βιοσυντονισμό σε κάποιους και εκπέμπουμε κάποιες συχνότητες, η δουλειά γίνεται εκεί. Δηλαδή το επιγονιδίωμα να ανοίξει την πόρτα για να εκφραστεί το γονίδιο, ας το πούμε, γιατί όλα είναι στο γονίδιο. Αυτό φταίει όλα και ιστορίες και τέτοια. Δεν ισχύουν αυτά τα πράγματα, αλλά ο κώδικας είναι γονίδιο και επιγονιδίωμα. Καταλάβατε? Και υπάρχουν 35-3 εκατομμύρια επιγονιδιώματα, όπως και γονίδια, αλλά επιγονιδιώματα γιατί είναι τα αρχεία καταγραφών του οργανισμού. Εκεί καταγράφονται τα πάντα. Μια γενιά, το επιγονιδίωμα.
Το γονίδιο, άμα πάει να καταγράψει τίποτα, θα σου κάνει μεταλλάξεις. Μπορεί. Το επιγονίδιο καθαρίζει η μουσική. Ναι. Το επιγονιδίωμα καθαρίζει μουσική και μέσω αυτής της κάθαρσης μπορεί να επιδράσει στο γονίδιο και να το φέρει πίσω. Να κάνει δηλαδή... Τι είναι να το φέρει πίσω? Να το φέρει πίσω, τι εννοείται? Στα φυσιολογικά, μα έχει στραβώσει. Απίστευτα πράγματα, αλλά υπάρχουν αυτή τη στιγμή και εφαρμόζονται. Μπορείς δηλαδή να δεις κάποιες μετατροπές ή διαφορές ή ζημιές οι οποίες υπάρχουν και μετά να δεις, αφού έχεις εκπέμψει εσύ κάποιες νότες οι οποίες αντιστοιχούν σε μουσική και τα σχετικά, να δεις αυτό να γυρίζει πίσω, πράγμα που λέει λογικό δεν γίνεται αυτό. Είπα δεν γίνεται. Έχει βρει τον τρόπο που μπορεί να γίνεται. Γιατί άμα δεν ήξερα εγώ τον τρόπο, ας πούμε, πού να έρθω εδώ? Εντάξει, Χαλκίδα την ξέρω, την Εύβοια την ξέρω, έτσι. Αλλά άμα δεν έχεις GPS, ουσιαστικά αυτό είναι. Η μουσική είναι ένα είδος GPS για το κύτταρο, για το επιγονιδίωμα, για το γονίδιο. Πάμε, παιδιά. Λοιπόν, αν θυμηθείς τον όνειρό μου, είναι η 396, είναι σολ και 99, δηλαδή απελευθέρωση. Πολύ απελευθέρωση. Και δεν ξέρω αν ήταν τώρα τυχαίο. Δεν ξέρω. Αν ήταν τυχαίο. Κατά τώρα πώς το βλέπει κανείς. Τότε παίχτηκε το πρώτο τραγούδι που παίχτηκε στο ραδιοφωνικό σταθμό της Κούπας από τον Κάστρο το 59 και απελευθερώνει, λέει. Τώρα σου λέω πώς το βλέπει κανείς. Κάτι κάτσε. Παιδιά, πολλές φορές υπάρχει μια κατάσταση που λέγεται διαίσθηση. Δηλαδή τι είναι αυτό που λέγεται πρωτογενής συντονισμός. Συντονίζεσαι. Λες, αυτός καλός είναι. Πού το ξέρεις? Τα κύματα ταξιδεύουν γρήγορα και από εκεί πέρα μπορεί να δώσουν απαντήσεις που μπορεί να χρειαστείς χρόνια για να τις καταλάβεις και ύστερα λες, για κοίτα αν δεις, είχα δίκιο. Πάμε. Κοιμήσου
Και τώρα ένα τρέμολο, 5-28. Θαύματα στη ζωή μας και μεταμορφώσεις. Αίσθηση, φαντασία, πρόθεση, διαίσθηση, μαγικά πράγματα. Που μπλέξαμε. Τελικά φαίνεται ότι γίνεται μεταμορφώσεις. Τώρα άμα πάμε στο επόμενο, το Καντίγιο δεν είναι? Είναι καψουροτράγουδο. 285-132. 285 επίδραση στα ενεργειακά πεδία. Στέλνει μήνυμα στο σώμα να ξαναφτιάξει αυτό. Λέγεται ότι αφήνει το σώμα σου αναζωογονημένο και ενεργοποιημένο. Όπα, μεταμορφώσεις, ανοσοποιητικό.
Θα δώσουμε και διπλώματα στο τέλος για μαγείες, Πάμε. Να κάνουμε και μία σύνδεση με το φως. Με άμεσες εμπειρίες, με επανασύνδεση με το πνεύμα ή με τις δονητικές ενέργειες του πνευματικού κόσμου. Και εσάς, και εσάς, και εσάς. Ίσως. Μάλλον. Ρίχτα.
Και μία ερώτηση. Άμα όταν οι κριτικοί ακούγαν Σούστα, ρε παιδιά, δηλαδή τι στο καλό γινόταν εκεί πέρα. Λοιπόν, γινόταν το εξής. Μεταμορφώσεις, ανοσοποιητικό, μετά έκφραση φόβη, μετά ενεργειακά πεδία, μηνύματα, ξαναφτιαχτεί το σώμα και τα σχετικά. Για ρίξτε την.
Υπέροχο, ήσουν έτοιμη, και γιατί δεν σηκώθηκες? Έχει φεγγαράκι έξω? Α, εμείς όμως θα έχουμε ένα, Θα έχουμε ένα φεγγαράκι εμείς εδώ πέρα. Για ρίξε το χάρτινο. Πάντως η εκτέλεση της σούστας ήταν εκπληκτική. πίστευες λιγάκι όταν όλα αληθινά δίχως τη δική σου αγάπη γρήγορα περνά ο καιρός δίχως τη δική σου αγάπη ο κόσμος πιο μικρός. Τελειώσαμε ή έχουμε? Τελειώσαμε. Κι άλλο. Παίξει ένα σόλο, τίποτα μικρό, γιατί δεν μπορείς κι άλλο, Εγώ μπορώ να παίξω ένα σόλο για να συμμετέχουμε όλοι. Δώσ' το, ρίχτω. Σαν παιχνίδι. Λοιπόν, θα κάνω ένα σχήμα και μετά θα σας ζητάω να κάνετε ό,τι κάνω εγώ, για να συντονιστούμε. Ωραία.
Όχι τίποτα, την παράσταση την είχαν κλεμμένη από την αρχή, αλλά εσύ έδωσες πώς το λέμε, την εισαγωγή. Ότι ήμασταν συντονισμένοι από την αρχή. Από την αρχή. Απλά το επικοινωνία. Άλλη φορά μας πάρετε όλους μαζί σας. Θα είναι λίγο μεγάλο το budget. Θεωρώ ότι άξιζε τον κόπο, Ερωτήσεις. Ό,τι θες. Στη ρούμπα ή στο τσάτσα ή στην σούστα. Άμα πούμε σούστα, πολλά από όποια σούστα είναι στην ίδια συχνότητα όλα αυτά. Αυτό το ξέρουν οι μουσικοί. Αυτό συχνοτικά μπορεί να είναι. Δηλαδή, εμείς έχουμε ρυθμούς παραδοσιακούς, στους οποίους πας και τους παρουσιάζεις στο εξωτερικό και παθαίνουν πλάκα. Σου λέει τι είναι αυτό, τι είναι το 9/8. Είναι το. Δηλαδή, έχουμε απίστευτο πλούτο, τον οποίο δεν το χρησιμοποιούμε. Κάποιοι τον έχουν ανακαλύψει και βέβαια. Αλλά συχνοτικά, όντως, είτε είναι ένα τσάτσα, έχει τη δύναμη, ας πούμε, το τσάτσα είναι. Έχει ένα τέτοιο, ας πούμε. Η σούστα είναι η συχνότητα. Ναι, μοιάζει. Είναι καλή ερώτηση αυτή. Μοιάζουν οι συχνότητες. Δεν έχει σχέση ο ρυθμός τι είναι ακριβώς. Αλλά συχνοτικά. Πολύ καλή ερώτηση. Να ρωτήσω πάνω σε αυτό κάτι. Συχνότητα, εγώ είχα καταλάβει ότι μπορώ μάλλον να το καταλάβω καλύτερα με τη νότα. Δηλαδή η ντο είναι μια συχνότητα, η λα είναι μια άλλη συχνότητα. Στο κρουστό, ας πούμε τώρα που έπαιξες τσατσατσά, που δεν έπαιξες το ρυθμό. Εντάξει, έχει για άλλους ρυθμούς, με κουδούνες, με τέτοια. Εκεί που έπαιξες το του, το ίσο, το του, και μετά έκανες τη σούστα. Η συχνότητα, η διαφορετική συχνότητα μεταξύ των δύο, από τι εκτιμάται, από την ενέργεια. Από την ενέργεια, εγώ το είπα. Την ενέργεια. Είναι και οι δύο ρυθμοί, ας πούμε, εξεσηκωτικοί. Μπορεί να είναι 5-28 αυτό γιατρέ. Δεν ξέρω. Τι? Μπορεί να είναι 5-28. Δηλαδή μπορεί να είναι συχνότητες οι οποίες καταρχάς τα κρουστά έχουν φοβερές δονήσεις. Ναι, από μόνο του. Από μόνο του δηλαδή. Τα τύμπανα του πολέμου, ας πούμε, λέμε τώρα, ή τα τύμπανα όταν πας να κάνεις παρέλαση και πες ντραπ. Ισχύει αυτό το πράγμα. Ο παλμός είναι, δηλαδή αντιπροσωπεύει λίγο την καρδιά. Ναι. Δηλαδή έχει τον παλμό μέσα. Παντού πάει στο σώμα. Δηλαδή, μα κάτσεις να δεις τις λεπτές λειτουργίες της νευροφυσιολογίας απάνω, λες, αμά ρε παιδιά, εδώ τι γίνεται. Διότι μπορεί να ενεργοποιήσει νευροπεπτίδια, μπορεί να ενεργοποιήσει ενδορφίνες. Από εκεί και πέρα να ενεργοποιηθούν ορμόνες, διότι εδώ εσείς ξέρετε, εγκέφαλο δεν είναι έτσι τα πράγματα, είναι 3 σε 1. Νεύρο, ενδοκρίνο, ανοσοποιητικό και φεύγουν τα σήματα και ταυτόχρονα φεύγουν και οι μεσημβρινοί με σαν αγωγή ενέργειας και πληροφορίας. Είναι ένα θαύμα. Κάναμε και μια εκπομπή γιατί ο Αλέξης είναι στην ΕΡΤ, στη Φωνή της Ελλάδας. Και κάνει μια εκπομπή άνθρωπος αυτό το θαύμα. Ο άνθρωπος πρέπει να μάθει τι είναι, να σέβεται τον εαυτό του και να σέβεται και τους άλλους και από εκεί πέρα να αξιοποιήσει αυτό το θαύμα. Διότι έτσι όπως λειτουργεί τώρα και από ό,τι φαίνονται οι προοπτικές είναι άστα να πάνε, δεν έχει καμία σχέση με αυτό που μπορεί να πετύχει. Από την άλλη μεριά, όταν κάτσεις κάτω να δεις τη σκέψη, απαντήσεις σε ερωτήματα, ειδικά από τους δικούς μας ανθρώπους, εκεί μένεις έκπληκτος. Και λες, τι έγινε ρε παιδιά? Έγινε διότι, τώρα θα το πω, έτσι, γιατί κάναμε αυτό το τέτοιο. Γιατί η μουσική είναι η δεύτερη παράμετρος του ελληνικού πολιτισμού, γλώσσα. Μουσική, γεωμετρία, διατροφή. Αν δεν υπάρχει αυτό, δεν μπορείς να έχεις πάνω στον εγκέφαλο επιδράσεις τέτοιες, οι οποίες να τον ανεβάζουν και να αρχίσει να ρωτάει. Η διαφορά των Ελλήνων από τους υπόλοιπους, όταν λέμε Ελλήνων εννοούμε ανθρώπων οι οποίοι είναι φωτεινοί, οι οποίοι ψάχνουν την αλήθεια και αυτά τα διάφορα πάντα. Ότι άλλοι Ελληνάρες, άστος, βγάλω το στην άκρη. Είναι ακριβώς το τι ρωτάνε. Οπότε έχεις αυτούς τους διαμορφωτικούς παράγοντες, την γλώσσα, τη μουσική. Δεν την έδωσε τυχαίο ο Απόλλωνας, ρε παιδιά, τη μουσική στους Έλληνες. Και από εκεί και πέρα είχες τις εξελίξεις, γιατί όλη η κλασική μουσική που βασίζεται. Βασίζεται στην ελληνική μουσική, η οποία μετά μεταμορφώθηκε σε ένα κομμάτι βυζαντινή, αλλά από εκεί και πέρα έχεις με αυτό που είπε και ο
Αλέξης, αυτό που λέμε δημοτική μουσική. Δεν είναι καθόλου δημοτική. Δηλαδή, άμα ακούσεις μερικά τραγούδια, στο πακέστο σαν να λέω, αυτή η μουσικότητα, αυτή η δόγγιση μπορεί να σε πάει και να σε φέρει. Οπότε δείτε τη μουσική επίσης και σαν ένα κομμάτι της δημιουργίας του ελληνικού πολιτισμού που είναι καλύτερα μυαλά. Αυτό. Και όχι μόνο καλύτερα μυαλά, αλλά και καλύτερες καρδιές. Γιατί η καρδιά συντονίζει, συγχρονίζει. Και από εκεί και πέρα το άλλο εξισορροπεί. Λέει, άστο, το δούμε λίγο ρε παιδιά, πώς έχει. Αν δεν έχεις λοιπόν υπόψη αυτές τις παραμέτρους, έτσι, στα θέατρα παίζονταν μουσική. Αν ήταν πώς το λέμε, η Δίπος Επικολωνό ή οι Πέρσες, ήταν δεύτερη σημασία. Βέβαια η μουσική δεν έχει διασωθεί. Ή τουλάχιστον δεν έχουμε στα χέρια μας. Γιατί οπωσδήποτε ήταν καταγραμμένοι και τουλάχιστον στη βιβλιοθήκη της Αλεξάνδρειας υπήρχαν αυτά. Τώρα από εκεί και πέρα το θέμα είναι πού είναι και πώς θα βγουν. Κατά καιρούς βγαίνει κάτι της. Αλλά είναι σημαντικό κομμάτι της δικής μας της υπόστασης. Εξού και αυτό που λέει αυτό και εγώ θα προσθέσω κάτι. Τζάζε, τι θα λέγατε για υπηρώτικα. Η βάση της, και η μαμά της τζάζ είναι η υπηρώτικη τετραφωνία και όλα αυτά τα εκπληκτικά. Έτσι. Ή ακούς γερμονική, λαϊκή ή δημοτική μουσική. Τρίχες. Δύο πράγματα. Εδώ άντε καλαματιανά, άντε αντιχριστά, άντε ταραντέλα, άντε πώς το λέμε ζεϊμπέκικο, άντε χασάπικο, άντε σιρτό, άντε πόσα κομμάτια, πόσα είδη υπάρχουν. Και το καθένα είναι εκπληκτικό. Τώρα πώς κατάντησε να γίνεται καψούρ και πώς το λέμε όλα τα υπόλοιπα, είναι η έκπτωση η οποία υπάρχει. Ας ανεβάσουμε λίγο τα πράγματα. Γι' αυτό σας είπαμε να έρθετε. Γιατί αξίζει τον κόπο. Έτσι. Θέλω να πω ότι τι κάνει η μουσική για μας και τι προσπαθούμε εμείς να κάνουμε σαν μουσική, τι προσπαθούμε εμείς να δημιουργήσουμε στον κόσμο που μας ακούει, για να νιώσουμε ότι πετύχαμε. Αυτό που έρχεται η καθημερινότητα και μας παγώνει όλους, εμάς ακόμα τους μουσικούς, η οποία η καθημερινότητα είναι κατά βάση διεκπεραιωτική. Να σου πω ότι το πρωί θα πάμε στη δουλειά, να πάμε στους προβάσεις, να κάνουμε το ένα, τα παιδιά, το παιδί, το ένα, το άλλο. Αυτό το πράγμα λοιπόν έρχεται και σου παγώνει τελείως το συναίσθημα μέσα σου. Και καταντάς ένα ρομπότ, που δεν κάνεις τίποτε άλλο από το να δράς, όχι όμως για τον εαυτό σου, νομίζεις ότι είναι για τον εαυτό σου όλα αυτά, αλλά τελικά τίποτα από όλα αυτά δεν είναι για τον εαυτό σου. Και τελικά έρχεται ένα απλό τραγουδάκι όπως το χάρτινο το πεγκαράκι. Είναι μια μελωδία απλή, σαν τη σονάτα του Μότσαρτ, την οποία να την ακούσατε γιατί είναι τόσο θεραπευτική, την 448 σε ρε ματζόρε. Είχαμε πολλά κομμάτια σε ρε ματζόρε σήμερα, γιατί είναι θεραπευτική συχνότητα, έχει να μας πει ο γιατρός διάφορα. Μάλλον μας τα είπε διάφορα, περιοχής, να μην το κουράσουμε άλλο. Αλλά αυτό δηλαδή. Όχι, μπορώ να δεχτώ ακόμα 1000 ερωτήσεις. Ορίστε. Μπορεί να σου βγάλει ένα δάκρυ ή ένα χαμόγελο ή ένα σκύρτημα, δηλαδή να σου θυμίσει να νιώσουμε ρε παιδιά, να νιώσουμε. Έχουμε ξεχάσει να νιώθουμε. Έχουμε χάσει επαφή ακόμα και με τον εσωτερικό μας κόσμο, το τι νιώθουμε. Νιώθουμε στεναχώρια, νιώθουμε λύπη, νιώθουμε χαρά. Άμα είσαι μια Γεωργία, άμα είσαι μια κιθάρα, το ζητούμενο ποιο είναι? Να την έχεις την κιθάρα έτσι και να κάθεται. Αυτό είμαστε. Όταν όμως η κιθάρα αρχίζει να παίζει, αρχίζουμε και ταλαντευόμαστε, γιατί είμαστε ταλάντωση. Ταλάντωση σε διάφορα επίπεδα, στις διάφορες νότες. Έτσι, τα γονίδια λέει ακούν μουσική. Ναι βέβαια. Τα φυτά βγάζουν μουσική στα κύτταρα. Υπάρχει όλη αυτή η βάση των πραγμάτων, η οποία με όλη αυτή την εξέλιξη η οποία υπάρχει, έχει ξεχαστεί. Πόσες φορές παλιότερα, κάποιοι οποίοι είμαστε παλιότεροι, μαζευόμασταν στα σπίτια και κάναμε γλέντια.
Πού τώρα. Πας στο 2 γείτονες, 3 γείτονες, για να κάτσεις κάτω να φας τίποτα, το βρισκάμενο. Απ' την άλλη μεριά όμως, εγώ πώς ήρθα σε επαφή με τη μουσική. Ο πατέρας μου ήταν κουρέας. Όταν μια φορά του είπα πάρουμε ένα μουσικό όργανο, λέει έχουμε φάμε για μουσικό όργανο, μου λες εσύ. Όμως κάθε Τετάρτη μαζευόντουσαν στο σπίτι 6-7 άνθρωποι, που ήταν και καλή φωνή και τραγουδάγαν όλη την γάμα από καντάδες μέχρι λαϊκά τραγούδια, μέχρι έντεχνα τραγούδια. Έρχεσαι σε επαφή με τη μουσική και ύστερα αρχίζει και παίζει από μέσα. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό. Στα παιδιά πρέπει να ακούν μουσική, πρέπει να ακούν καλή μουσική. Όλα τα είδη έχουν ναι, ακόμα και η μετάλλικα, ακόμη και η ράπ, ακόμη. Συμφωνική ορχήστρα, εκεί και αν υπάρχουν εντονίσεις. Δυστυχώς δεν μπορούσαμε να έχουμε μια συμφωνική ορχήστρα εδώ μαζί μας σήμερα. Είχαμε μια κιθάρα η οποία πιάνει μια μεγάλη γκάμα. Να πω κάτι. Αυτή η σύγχρονη μουσική, η ηλεκτρονική μουσική, δεν ξέρω πώς τη λένε, που ακούει η νεολαία, που είναι στη διαπασόν, φοβερή ένταση, φαντάζομαι. Τι δημιουργεί μέσα, είναι ακριβώς αυτό το ότι μπορεί να ενεργοποιήσει στρες καταστάσεις και οι στρες καταστάσεις εκφράζονται στον οργανισμό με αυξημένη κορτιζόλη και όχι μόνο διαταραχές στα νευροπεπτίδια και μετά το επίπεδο πέφτει από το φλοιό στα υποφλοιώδη και στα ερπητικά και τα ερπητικά κάτω-κάτω είναι να σε φάω με φας και τα άλλα είναι προθύστερα, θα μου δώσει το γρήγορο, δεν θα μου δώσει το γρήγορο, με αγαπάει, δεν με αγαπάει. Δεν λειτουργούν τα κριτήρια. Δεν λειτουργεί τίποτα. Ο Αριστοτέλης είναι πεταμένος στην άκρη στα σκουπίδια. Δεν υπάρχει τίποτα. Και σε αυτό παίζει δυστυχέστατα, σημαντικό ρόλο η μουσική, αλλά και αυτό που λέμε η τρώση, δηλαδή οι πληγές οι οποίες υπάρχουν στην γλώσσα. Γιατί η γλώσσα είναι ένας παράγοντας διαμορφωτικός στους νευρώνες στο εγκεφάλο απάνω. Και αυτό είναι επίσης ένα όπλο το οποίο διαθέτει το ελληνικό στοιχείο, έτσι. Γιατί άμα κάτσετε να δείτε, 2 κόρες μου ζουν στην Ιταλία, στη Σιένα. Λοιπόν, και ωραία, Ιταλικό, τέρα τρέμα, τώρα η γη. Η περίφημη αγγλική γλώσσα. Ποια αγγλική γλώσσα? 86% της αγγλικής γλώσσας είναι ελληνικά, πολύ ελληνικά. Πώς λέγεται το φιλί στα αγγλικά? Kiss. Στα ομηρικά? Στα ομηρικά. Κισέο, κισό. Είναι και οι δονήσεις της γλώσσας, γιατί όταν μιλάς και λες, δονείται αυτό. Και παλιότερα ήταν και πιο, ας το πούμε, τραγουδιστή η γλώσσα. Χτυπάνε στον εγκέφαλο. Τώρα είσαι φέτα, είσαι αυτό και τζάμι και κάτι τέτοια. Ναι, είναι φάβα, φακή, αμάρε παιδιά. Πάτε και κάτι άλλο, ας πούμε. Να σας ρωτήσω την γνώμη σας για κάτι. Ειδικά ποιος είστε μουσική, αλλά και εσείς με την εμπειρία που έχετε σε όλο αυτό που απασχολείστε. Έχω παρατηρήσει, ας πούμε με το παράδειγμα που φέρατε με τον πατέρα σας, ότι δεν είχατε να φάτε και εσείς σκεφτόσασταν το μουσικό όργανο. Ελληνικός αριθμός. Εντάξει. Και εσείς σκεφτόσασταν το μουσικό όργανο. Έχω παρατηρήσει ότι υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι στη ζωή. Μάλλον, εγώ το έχω ερμηνεύσει, δεν ξέρω αν είναι σωστό και γι' αυτό και θα ήθελα την άποψή σας. Ότι υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι που πραγματικά θα αφήνανε την ασφάλεια, παύλα βόλεψη, για να βάλουν κάτι πιο μουσικό στη ζωή τους, πιο καλλιτεχνικής φύσεως, που ακουμπάει πιο πολύ το συναίσθημα και την ψυχή. Ενώ υπάρχουν κάποιοι άλλοι που δεν θα το κάνουν ποτέ. Και λέω στη ζωή, και όταν, επειδή έχω μεγαλώσει πια και έχω έρθει σε επαφή με πολλούς ανθρώπους, βλέπω ότι υπάρχουν όντως 2 κατηγορίες ανθρώπων. Αυτοί που δεν τους νοιάζει πολύ ασφάλεια, αρκεί να έχουν μια κιθάρα. Δεν τους νοιάζει π.χ. να έχουν σταθερό εισόδημα, αρκεί να πηγαίνουν ή να τραγουδάνε, να παίζουν κάποιο όργανο ή πάντως να έχουν αυτή την ενασχόληση. Και υπάρχουν οι άνθρωποι που σου λένε όχι, θα έχω την ασφάλειά μου και ας μην ακούσω ποτέ μουσική και ας μην παίξω ποτέ το μουσικό όργανο που θα μου άρεσε.
Και είναι πραγματικά πολλοί αυτοί οι άνθρωποι της Α κατηγορίας και πολλοί αυτοί οι άνθρωποι της Β κατηγορίας. Και λέω, είμαστε δύο διαφορετικοί κόσμοι ξεκάθαρα. Και θα ήθελα να μου πείτε την άποψή σας πάνω σε αυτό. Για μένα προσωπικά αυτό το δίλημμα δεν θα έπρεπε να υπάρχει. Υπάρχει μέσα στην κοινωνία, έτσι όπως έχει διαμορφωθεί, και είναι ένα από τα μαύρα στίγματα της κοινωνίας αυτής. Δεν θα έπρεπε δηλαδή ο καλλιτέχνης, κάποιος που έχει μια καλλιτεχνική τάση να αντιμετωπίζει την επιβίωση. Γιατί δεν είμαστε όλοι οι ίδιοι. Δεν μπορείς να κάνεις το ψάρι να ανέβει το δέντρο, όπως δεν μπορείς να κάνεις το δέντρο να κολυμπήσει. Ή το πουλί να κολυμπήσει. Το πουλί είναι γεννημένο για να πετάει, το ψάρι είναι γεννημένο για να κολυμπάει, το δέντρο για να μας δίνει το οξυγόνο, την ομορφιά, τα λουλούδια. Λοιπόν, δεν είμαστε όλοι οι ίδιοι. Δεν είναι ούτε το ένα αξιόμεμπτο, ούτε το άλλο. Εγώ έτσι λέω. Όχι, και εγώ δεν το κάτι θεωρώ ότι αυτό είναι ένα από τα μαύρα στίγματα της εποχής μας και της κοινωνίας, όπως έχει διαμορφωθεί. Θα έπρεπε οι άνθρωποι ελεύθερα να ακολουθούν το ένστικτό τους, γιατί έτσι θα είχαμε και τους ωραιότερους επαγγελματίες. Να, ο γιατρός που αγαπάει αυτό που κάνει, τι έχει φτιάξει. Όταν αγαπάς αυτό που κάνεις και ακολουθείς τη ροή σου, μεγάλη οργή. Πάντως ο πατέρας μου, που δεν μου αγόρισε το όργανο που ήθελα εγώ, το πρώτο δίσκο που μου έφερε ήταν η εισαγωγή του Κουρέα της Σεβίλης του Ρωσίνη. Λεφτά δεν είχαμε, τι να κάνουμε, υπάρχει αυτό, ξέρεις. Οι κοινωνίες πρέπει να είναι κοινωνίες του στομαχιού. Ξέρεις τι κάνει το στομάχι? Χωνεύει και λέει, πάρτε κι εσείς και ό,τι μου χρειάζεται εμένα θα πάρω. Δεν λέει, εγώ τι θέλω κι εσείς πάρτε, να μην πούμε τι πάρτε. Έτσι, ή την κοινωνία του σκοτιού, το οποίο το ίδιο κάνει, ή την κοινωνία του ανθρώπου, δηλαδή σαν οντότητα. Γιατί πράγματι εκεί υπάρχει αλληλεγγύη μεταξύ των διαφορετικών συνιστοσών του οργανισμού. Δυστυχώς οι κοινωνίες είναι του παρέ εγώ και έτσι. Η μουσική όμως μαλακώνει τα πράγματα αυτά, γενικώς. Και κάνει τους ανθρώπους να είναι πιο γκαρδιακοί και λιγότερα ομά μυαλά. Ξέρεις, η φλοιή πάνω είναι αδυσόπιτη. Λέει, κοίτα να δεις αυτό, δεν ξέρω, άστο. Άστο, αλλά μπορεί και να μην είναι άστο. Μπορεί να χρειάζεται να το... Οπότε έρχεται η καρδιά, η οποία ξέρεις είναι εγκέφαλος. Υπάρχουν 3 εγκέφαλοι στον οργανισμό. Ένας εγκέφαλος είναι το πεπτικό, κυρίως το έντερο και τα υπόλοιπα. Ο δεύτερος εγκέφαλος είναι η καρδιά, ο τρίτος εγκέφαλος είναι εδώ πάνω, μέσα στο κρανίο. Πρέπει να υπάρχει ισορροπία σε αυτά. Και πρέπει να ξέρει κανείς αυτή την ισορροπία, γιατί άμα ξέρεις, οι δικοί μας, αυτά που πιστεύανε και αυτά που θεωρούσαν ότι ήταν πάρα πολύ σημαντικά, τα πηγαίναν σε θείες εκφράσεις, δελφοί, παραγγέλματα. Πρώτον παράγγελμα. 0 άγαν. Διότι πάνε μέτρον άριστον, λέει. Αυτά διδάσκονται. Καταλαβαίνεις ότι από εκεί και πέρα υπάρχει το θέμα της παιδείας, η οποία είναι απαιδεία. Το να μπορεί να καταλάβει ο άλλος ότι η μουσική είναι θεία. Θεία, κυριολεκτικά. Δηλαδή προέρχεται το ίδιο το σύμπαν, έχει μουσική. Το πεδίο έχει μουσική. Το πεδίο δίνει τις πληροφορίες για το 396 ή την Λαϊντό ή οτιδήποτε άλλο. Γιατί? Διότι είναι μέτρο, μέτρα. Πληροφορία είναι μέτρο. Αυτό τώρα εδώ πέρα, άμα το δείξω έτσι, τι είναι, τίποτα. Ένα πράγμα μαύρο το οποίο μόλις το γυρίσω έτσι λες, είναι... Λοιπόν, αν δεν γίνουν γνωστά αυτά τα μέτρα, αν δεν καταλάβει ο άνθρωπος από εκεί και πέρα για να μπορέσει να αναπτύξει κριτήρια, αν θα επιλέξει το ένα, αν θα επιλέξει το άλλο, αν θα καταλάβει ότι ναι, φαΐ δεν είναι μόνο τα μακαρόνια, ρε παιδιά. Υπάρχουν μακαρονάδες, το ξέρουμε, είναι γνωστό αυτό. Ή δεν είναι τη μια μέρα μπριζόλα, την άλλη μέρα τηγανιτό, την τρίτη ψητό, την τέταρτη. Έτσι είναι και η μουσική. Υπάρχουν 200-300 μουσικές. Μπορεί να ακούσεις ταμ-ταμ στη ζούγκλα ή να ακούσεις, πώς το λέμε, φιλαρμονική του Βερολίνου ή να ακούσεις την Γεωργία ή να ακούσεις τον Αλέξη
Έτσι. Ότι πριν μίλησα για την κιθάρα και υποτίμησα τα κρουστά, με τις δονήσεις του Αλέξης ο Κώστας, μου δίνει τέτοια έμπνευση. Έχω εντελώς διαφορετικό παίξιμο όταν με γεμίζει με κρουστά στα κομμάτια και εντελώς διαφορετικό παίξιμο μόνη. Ναι, βραστό. Με τη μελέτη που όταν μελετάω μόνη μου. Βραστό κρέας σκέτο, άμα βάλεις και λίγο χωρωτάκι μέσα και λίγο τέτοιο. Όχι ότι είναι χαροτάκι. Τέτοια δόνηση, τέτοιες... Σπάστα ρε. Αλλά όχι το τυπογραφείο δαίμον. Νομίζω ότι τους κουράσαμε. Ναι, ωραία. Την επόμενη εβδομάδα στο δεύτερο πρόγραμμα, ακούστε την, υπάρχει ένα αφιέρωμα στον Τζιτσάνι. Και αυτός είναι θεραπευτικός. Δηλαδή, χωρίς πλάκα. Δεύτερο πρόγραμμα. Έχει διάφορες εκπομπές. Ναι, τσέρτ. Όπου μας φέρνει σε επαφή με το Τζιτσάνι, γιατί ο άνθρωπος έχει γράψει κάτι θεϊκά πράγματα. Έτσι. Είναι προνόμιο των Ελλήνων η μουσική. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό ο κόσμος να έρχεται σε επαφή με τα προφανή θαύματα. Η μουσική είναι ένα θαύμα.